Ήταν για μας ένα παιχνίδι το οποίο ήταν προπονητικού χαρακτήρα. Παίξαν αρκετά παιδιά τα οποία δεν είχαν χρόνο συμμετοχής και ιδιαίτερα νέοι ποδοσφαιριστές ηλικίας 18 και 19 χρονών. Πιο πολύ για να βρούμε ρυθμό και να δούμε και την ετοιμότητα των μικρών παιδιών. Αγωνιστήκαν και κάποιοι ποδοσφαιριστές οι οποίοι ήταν χθες στην Ξάνθη. Από ένα σημείο και μετά ήταν εμφανές η κούραση η οποία υπήρχε. Βγάλαμε κάποια συμπεράσματα όσον αφορά την αξιολόγηση του ρόστερ από τα παιδιά μικρής ηλικίας. Και όπως προανάφερα ήταν ένα καλό τεστ για την ομάδα μου όσον αφορά να δούμε την ετοιμότητα όλων των ποδοσφαιριστών. Εύχομαι στην ομάδα των Τρικάλων να καταφέρει αυτό το οποίο θέλει να κάνει εδώ και πολλά χρόνια, να ανέβει στο Super League. Αυτά. Υπάρχει ερώτηση. Κόμπους, καλησπέρα. Θέλετε να μας πείτε ποια είναι τα συμπεράσματα αυτά για τα νεαρά, δηλαδή σε ποια από αυτά που δεν υπολογίζουν την αγωνία. Τα παιδιά αυτά, τα νεαρά, είναι παίκτες με ποιότητα που έχουν επιλεχτεί. Σίγουρα θέλουν αρκετή δουλειά ώστε να μπορέσουν να μπουν στον πραγματικό κόσμο της Super League και να φορέσουν αυτή τη μεγάλη φανέλα η οποία είναι της ΑΕΛ. Υπάρχει ταλέντο, υπάρχουν καλοί χαρακτήρες, είναι βασικό και το ποδόσφαιρο χρειάζεται υπομονή. Από τη μία στιγμή στην άλλη δεν μπορεί κάποιος να είναι έτοιμος να παίξει βασικός. Παρ' όλα αυτά όμως αυτά τα παιδιά τα υπολογίζουμε, είναι στην ομάδα, είναι αξιόλογοι παίκτες και είναι μέλλον της ΑΕΛ. Η ομάδα των Τρικάλων είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα, αυτό που είδα σήμερα, η οποία έχει ένα πάρα πολύ ωραίο πλάνο παιχνιδιού. Μια ομάδα που έχει κλείσει το πλάνο, έτσι όπως έγινε το ρόστερ, είσαι ικανοποιημένος ή χρειάζεται η ομάδα μέσα σας? Η ομάδα αυτή τη στιγμή έχει ένα πάρα πολύ καλό ρόστερ, έτοιμη να ξεκινήσει το πρωτάθλημα. Άρα θα ξεκινήσει πάρα πολύ, το οποίο έχει τελειώσει. Το ρόστερ έχει τελειώσει, ναι, έχει κλείσει. Θα μάθετε σύντομα ποιο θα είναι το μέλλον του. Πονίστε, я би хотел да честитам овој екипи. Мислим да су дали све од себе и показали една добру страна оно што радимо на тренизима. Што е добро. Мислим да треба да наставиме дали и тоа е тоа. Θέλω να δώσω πολλά συγχαρητήρια στην ομάδα μας. Αυτά που κάναμε στις προπονήσεις τα βγάλαν στον αγωνιστικό χώρο. Συνεχίζουμε τη δουλειά, πάρα πολύ δουλειά και η συνέχεια είναι ακόμα καλύτερη. Želim da susreću Larisi u prvenstvu, jer mislim da mogu da naprave dobre rezultate i daj Bože da učine. Κάθε επιτυχία στην ομάδα της Λάρισας. Πιστεύω ότι μπορούν να φέρουν τα επιθυμητά αποτελέσματα. Καλή έναρξη του πρωταθλήματος, εύχομαι στην ομάδα της Λάρισας. Υπάρχει κάποια ερώτηση? Βλέπετε πρώτο εγώ έχετε τώρα 31 παιδιά. Τώρα έχει 31. Δεν θέλει να έχει ούτε ένα, γιατί όλοι που κάνει πολύ καλό δουλειά, εγώ αυτό το δρόμο είναι ευχαριστημένο. Τώρα έχει κάτι παίκτες, θέλουμε παράδειγμα ένα φορ, είναι πολύ καλό, μπορεί να παίξει καλά. Να κάνει τη διαφορά. Με αυτό όλοι οι coach θέλει ένα φορ με αυτό το δρόμο. Αυτό είναι δύσκολο. Εγώ τι κάνει σήμερα ομάδα, αυτό είναι δρόμο. Αυτό είναι καλά. Πότε περιμένει την ομάδα να του δώσει πλήρως τα φαινόμενα? Κάτσε κατά εκεί. Είμαι ο γιος μέσα στην Τάνα. Κάτι μίσης εκεί που πλήρως πρέπει να ζαπρεβέστε στο πόστο. Όσο μη χочемо да уродиме, να направимо систем, да в едном систему свако може да покаже своји квалитети, то нам треба време за тако нешто. Ние то лако посао, напротив, много е тежко. Али мислим да идемо добрим путем. И 23. Још месец дана имамо, мислим да имамо доволно времена да се спремимо и да ќе биде спремни за почеток шампионата.
Έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας. Έχουμε γύρω στις 23 μέρες περίπου μέχρι την έναρξη του πρωταθλήματος, αλλά είμαστε στο σωστό δρόμο. Θέλω κι άλλο περισσότερο από τους παίκτες. Δουλεύουν πάρα πολύ. Εκεί που θέλω εγώ να φτάσουμε, πιστεύω θα το φτάσουμε. Είναι ακόμα νωρίς. Έχουμε μπροστά πάρα πολύ χρόνο, αλλά είμαι ευχαριστημένος γιατί δουλεύουν πάρα πολύ καλά. Я просто не верujem u pojačanje 1-2 igrača. Я верujem u tim, верujem u kolektiv. A danas kolektiv, ovo što radi sa mnom 5 nedelja priprema, oni daju sve od sebe i hoće da napreduju. To je najvažnije. Πρέπει να καταλάβουμε ότι 5 εβδομάδες τώρα οι ποδοσφαιριστές, όλο το team, όλοι δουλεύουμε όχι ατομικά, ομαδικά. Και αυτό είναι τα πιστεύω μου, συνομαδικότητα. Η ομάδα να κάνουμε ένας-δύο παίκτες να έρθουν, δεν νομίζω ότι μπορούν να κάνουν τη διαφορά αν δεν γίνουμε πρώτα ομάδα. Για μένα η ομάδα πρώτα. Να παίζουμε όλοι μαζί, να δώσουμε όλοι μαζί, collective πρώτο. Ομαδικά. Μπορούμε να περιμένουμε κάτι πράγμα. Za navijače ste možemo da kažemo navijači. Naravno, svaki trener bi volio, ja znam da u Trikeli ima veliki broj navijača koji očekuju mnogo od nas. Ja jedino što mogu da kažem da ćemo dati sve od sebe kad nosimo dres Trikale, a sada sve ostalo vidjet ćemo, vreme će nam pokazati. Ο χρόνος θα τα δείξει όλα. Ξέρω ότι ο κόσμος είναι απαιτητικός. Ξέρω πού βρισκόταν η ομάδα. Εμείς θέλουμε να γεμίσει το γήπεδο. Θέλουμε να γυρίσει ο κόσμος γιατί θα κάνουμε κάτι διαφορετικό. Πιστεύω να το είδατε σήμερα. Αρχή γενομένης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.